Συνδεόμαστε τώρα με Θεσσαλονίκη και με την Κατρίν Στέλλα, σχεδιάστρια και κατασκευάστρια υποδημάτων. Καλησπέρα! Καλησπέρα σας. Βλέπουμε σας βρίσκουμε μέσα στο εργαστήριο, εκεί Ναι, που βεβαίως. δίνετε ζωή στα παπούτσια. Έτσι ακριβώς. Πήρατε λοιπόν, κληρονομήσατε μία παλιά τέχνη από τον πατέρα σας και την οποία συνεχίζετε, βλέπουμε εδώ και στο βίντεο πώς φτιάχνετε τα παπούτσια, την οποία λοιπόν τη συνεχίζετε ακόμα, που είναι λίγο το θέαμα, μία γυναίκα, μία νέα όμορφη γυναίκα να ασχολείται με το συγκεκριμένο αντικείμενο, λίγο μας ξενίζει. Ναι, η αλήθεια είναι λίγο κόντρα ρόλος όλο αυτό. Βλέπουμε όμως ότι το κάνετε με τέτοιο τρόπο που φαίνεται ότι το αγαπάτε πραγματικά. Μεγαλώσατε, να υποθέσω, μέσα εκεί. Ναι, μεγάλωσα μες στη βιοτεχνία του πατέρα μου και πλέον το αγαπάω πάρα πολύ αυτό που κάνω. Οπότε, Κατερίνα, σε συνοδεύουν και όλες αυτές οι μυρωδιές, έτσι δεν είναι? Ναι, αναπόσπαστο κομμάτι αυτό, ναι. Άρα αμέσως αυτό το χώρο το νιώθεις σαν σπίτι σου, δηλαδή σου είναι πάρα πολύ οικείο, πολύ αγαπημένο. Ναι, αν κάνω μέρες να έρθω, ας πούμε, αν κάνω μέρες να μπω ή πάω σε κάποιο συναδέλφο τη βιοτεχνία, με το θα μπω και θα μυρίσω αυτή την ιδιαίτερη μυρωδιά, νιώθω ότι είμαι στο χώρο μου. Πάμε να δούμε και ένα από αυτά τα βιντεάκια τα οποία έχεις αρχίσει και κυκλοφορείς, που δείχνουν τη δουλειά σου, τα έχεις κιόλας ντύσει, τα έχεις διανθίσει με ωραίες μουσικές. Πάμε να δούμε ένα έτσι για να σχηματίσουμε άποψη. Πέρα από την ωραία μουσική, ακούγονται και τα καρφάκια που βάζεις. Εδώ είναι το παπουτσάκι που δείχνετε, σχεδόν έτοιμο, σχεδόν τελειωμένο. Φτιάχνεις, Κατερίνα, παπούτσια για γάμο και για χορό. Αυτά είναι χορού. Αυτά είναι χορού, ναι, είναι χορού. Γυναικεία χαμηλά για χορό. Πολύ ωραίο αντικείμενο. Είναι όμως ένα ανδροκρατούμενο επάγγελμα. Τι δυσκολίες συναντάς σήμερα, τη σήμερον ημέρα, που οι τιμές, φαντάζομαι, των υλικών τραβούν την ανηφόρα, αλλά και τι δυσκολίες αντιμετωπίζεις ως νέα γυναίκα? Οι τιμές όντως έχουν αυξηθεί πάρα πολύ. Ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι η παραγωγή του παπουτσιού στην Ελλάδα τείνει να εξαλειφθεί. Αρκεί να σας πω ότι τη δεκαετία του 80 υπήρχαν γύρω στις 1.700 βιοτεχνίες στη Θεσσαλονίκη μόνο και τώρα είναι 17 στον αριθμό. Οπότε καταλαβαίνετε ότι πέρα από τα υλικά που είναι ακριβά, κλείνουν και οι κατασκευαστές, αυτοί οι οποίοι φτιάχνουν διάφορα άλλα πράγματα τα οποία αποτελούν ένα παπούτσι. Οπότε αυτό Η αλυσίδα, όλο και πιο δηλαδή δύσκολο. η προμηθευτική, Ακριβώς. έχει αρχίσει και περιορίζεται και λιγοστεύει. Αυτό ακριβώς. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή είμαι στη Θεσσαλονίκη, στη συμπρωτεύουσα της χώρας μας και δυσκολεύομαι με κάποια Να βρεις υλικά. δηλαδή τα υλικά, τα εργαλεία για τη δουλειά σου. Ναι, βέβαια, βέβαια. Άρα έχεις Βέβαια. και αυτό στο πρόγραμμα, δηλαδή να σπαζοκεφαλιάσεις πού θα εντοπίσεις τα υλικά που θέλεις να έχεις για τη δημιουργία σου. Και αυτό, και το αμέσως επόμενο πρόβλημα είναι ότι από τη στιγμή που δεν μεταδίδεται αυτή η τέχνη, δεν υπάρχει ενδιαφέρον για να βγουν νέοι τεχνίτες, σε λίγο καιρό δεν θα υπάρχουν. Δηλαδή κάποιον να χρειαστώ να πάρω για να με βοηθήσει, είναι από 60 χρόνων και πάνω. Δεν έχει νέους. Μα είναι ένα δύσκολο, έτσι, μοναχικό επάγγελμα, έτσι δεν Ναι. είναι? Και δεν είναι και το επάγγελμα, ας πούμε, το ντελικάτο για μια γυναίκα. Θα χρειαστεί να λερωθεί, σωστά? Οπωσδήποτε. Εδώ πέρα μέσα στην παραγωγή δεν μοιάζει με γυναίκα. Είναι ωραίο όμως να αλερώνεσαι έτσι, με αυτόν τον τρόπο, τον τόσο δημιουργικό και καλλιτεχνικό, και να κάνεις κάτι που αγαπάς πολύ. Και φαίνεται ακόμα, Κατερίνα, και από τα βίντεο που έχεις αναρτήσει, δηλαδή ο τρόπος που τα βγάζεις προς τα έξω, οι μουσικές που επιλέγεις έτσι πολύ προσεκτικά, δείχνει ότι το αγαπάς πολύ. Το αγαπάω πάρα πολύ. Είναι μια δουλειά η οποία σε τυραννάει πάρα πολύ, οπότε για να την κάνεις πρέπει να την αγαπάς πάρα πολύ.
Οι άντρες όταν σε βλέπουν, που συναλλάσσεσαι, ενταραβερίζεσαι λοιπόν με προμηθευτές άντρες, που βλέπουν Ναι. μια γυναίκα να το κάνει αυτό, πώς σε αντιμετωπίζουν, πώς σου συμπεριφέρονται? Αυτοί που με γνωρίζουν τη δουλειά μου με απόλυτο σεβασμό και με πολύ καλή διάθεση να βοηθήσουν. Αυτοί που δεν με γνωρίζουν όμως, την πατάνε λίγο, γιατί Για πες μας. θεωρούν ότι είμαι τυχαία στο χώρο, δεν γνωρίζω και προσπαθούν να μου μεγαλοποιήσουν κάποιες εργασίες που κάνουν για να ανεβάσουν και το κόστος αυτής της εργασίας. Προσπαθούν δηλαδή να σε ρίξουν, να το πούμε έτσι, στο λογαριασμό, Ναι, κάπως θεωρώντας έτσι. ότι δεν έχεις τη γνώση. Ναι, δεν γνωρίζουν. Στην αρχή, όταν βλέπουν μια γυναίκα, πού να φανταστούν ότι άντε, να είναι σχεδιάστρια. Το πολύ πολύ να είναι σχεδιάστρια μέχρι εκεί. Πού να ξέρουν ότι εγώ κάνω όλη τη διαδικασία. Εσύ, Κατερίνα, πώς το διαχειρίζεσαι όλο αυτό? Τελευταία που μου συνέβη, θύμωσα πάρα πολύ. Το εκδήλωσες? Ναι, Το το εκδήλωσα. Πήρα τηλέφωνο και του είπα ότι υποτιμάς την νοημοσύνη μου. Δεν ξέρεις με ποιον μιλάς, με ποιον άνθρωπο, Μερικές φορές τι γνώσεις είναι έχει. καλό με έναν ευγενικό κομψό τρόπο να εκδηλώνουμε την ενόχλησή μας για να μας σέβονται κιόλας. Ειδικά όταν είσαι μια γυναίκα έτσι τόσο δημιουργική που δουλεύεις, εργάζεσαι μόνη σου. Κατερίνα, ήθελα να μου πεις και κάτι ακόμη. Στηρίζουμε εμείς οι Έλληνες την ελληνική παραγωγή, τα προϊόντα μας? Βλέπω τώρα τελευταία μία μικρή στροφή στο ελληνικό προϊόν. Βέβαια, θεωρώ ότι είναι αργά. Δηλαδή, τόσα χρόνια σνομπάραμε κάτι ελληνικό, το οποίο έξω, όταν λες ότι είσαι Έλληνας κατασκευαστής, κάνεις κάτι χειροποίητο, σε σέβονται και σε προτιμούν κατευθείαν. Σε αντιμετωπίζουν σαν καλλιτέχνη, Ναι. ως καλλιτέχνη στο εξωτερικό. Ναι. Δηλαδή, είναι απίστευτο πόσο εμπιστοσύνη σου δείχνουν στο εξωτερικό. Εσύ δουλεύεις με εξωτερικό, γιατί τώρα μέσα από την τεχνολογία μπορεί κάποιος, αν έχει διάθεση και το κυνηγήσει, να κάνει τα χίλια δυο. Ναι, βέβαια δουλεύω με το εξωτερικό και μου είναι πάρα πολύ ευχάριστο να δουλεύω με το εξωτερικό. Πολύ ωραία, εμείς χαρήκαμε πολύ που σε γνωρίσαμε, που είδαμε Και εγώ μια σας ευχαριστώ παλιά πάρα πολύ. τέχνη να παραμένει ζωντανή μέσα από τα δικά σου τα νέα και γυναικεία χέρια. Είναι πολύ σπουδαίο αυτό. Θεσσαλονίκη λοιπόν, όταν ανεβούμε θα έρθουμε να πάρουμε κι εμείς μια μυρωδιά από το εργαστήριο. Να έρθετε να δείτε και από κοντά το εργαστήριο. Από τις βαφές, από τα χρώματα και από την καλλιτεχνική σου έμπνευση και δημιουργία, Κατερίνα. Κατρίν Στέλλα, λοιπόν, για όποιον θέλει να σε αναζητήσει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε κι εμείς. Τα χαιρετίσματά μας στη Θεσσαλονίκη.